Ακούτε την εκπομπή Σοντόπων κάθε Τετάρτη με τον Νίκο Μαυρίδη στο ράδιο Τραπεζούντα Βοστόνης. Έναρξη εκπομπής 2 Νοεμβρίου κάθε Τετάρτη από τις 10 με 12 το βράδυ ώρα Ελλάδος, 3 με 5 το μεσημέρι ώρα Βοστόνης. Συντονιστείτε στο ράδιο Τραπεζούντα Βοστόνης για ένα 2ωρο γεμάτο από αφιερώσεις και τα αγαπημένα σας ποντιακά τραγούδια με τον αγαπητό μας Νίκο Μαυρίδη. Σοντόπων, ράδιο Τραπεζούντα Βοστόνης με τον Νίκο Μαυρίδη. Έναρξη εκπομπής Τετάρτη 2 Νοεμβρίου. Ώρα Βοστόνης 3 με 5 το μεσημέρι. Ώρα Ελλάδος 10 με 12 το βράδυ. Αναμένουμε σας!